Έλα ρε Spider-Man. Πέφτει ο Spider-Man κάτω. Σιγά σιγά για να τα καταφέρει. Τώρα περίμενε με να έρθω. Η Spider-Woman. Δεν πέφτεις Δημήτρη. Για προχώρα, για να σε δω τι θα κάνεις τώρα εκεί. Όχι, όχι, θα κρατιέσαι σιγά σιγά και θα περνάς. Δεν σε ρίχνει, είδες. Δεν σπάει αυτό με τίποτα. Ούτε το Σούπερμαν δεν το σπάει αυτό. Δεν το σπάει. Έλα προχώρα γιατί περιμένει και το κοριτσάκι. Δεν θέλεις να κάνει. Τώρα ο Spider-Man τι κάνει εδώ. Πρόσεχε, πιο μπροστά. Με το άλλο πόδι θα πατήσεις. Με το άλλο πόδι έτσι. Σιγά σιγά. Είδες. Δεν μασάει ο Spider-Man. Που δεν πέφτεις ρε. Λίγο υψοφοβία έχεις. Μπράβο. Είδες που τα κατάφερε. Πρέπει να τα καταφέρεις, έλα. Δεν είναι, προσπάθησε. Πιάσου από πάνω. Από πάνω πιάσου πρώτα. Ωραία, και για κάνε τα πόδια σου απέναντι. Είδες πως τα κατάφερε. Ναι, έλα, για προχώρα. Να σε δω. Εδώ είναι πιο δύσκολο. Είναι πιο μεγάλη από όσο. Βοήθεια, λίγο βοήθεια. Μπράβο. Έλα, μέσα τώρα, εκεί κοίτα το. Μπράβο. Εδώ είσαι τώρα. Ναι.
Πάμε. Είδαμε εκεί. Πρόσεχε Δημήτρη εκεί που πατάς. Okay. Καλά, είσαι σούπερ πρώτος, Τώρα μπορείς, θες να σε βοηθήσω εκεί ή μπορείς μόνος σου? Δεν μπορείς. Είδε. Σιγά σιγά. Είδες που τα κατάφερε. Τα Δημήτρη. Αλλά θα πέσει αυτό. Όχι μάνα, δεν θα πέσει. Αλέξανδρε. Ναι, είναι καρφωμένο. Αλέξανδρε. Κάτσε να πας. Δεν μπορεί. Για δοκίμασε λίγο. Λάστε να σε πάρει το κανονικά. Θα κρατιέσαι από εκεί και θα περπατάς με τα πόδια. Όρθιος καλύτερα. Είδες που μπορείς. Περιμένετε, τελειώσει το παιδάκι και μετά. Περιμένετε να τελειώσει από το ένα. Θες να σε βοηθήσω? Έλα. Una persona que lo cambia. Και δεν βάζεις. Τι έλυσα εγώ. Τι κάνεις. Salud, πάλι διαδρομή. Πού είναι να μας. Δεν θα πάμε έλα να πάμε κι αλέρα. Για προχώρα.